Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μικρές και μεγάλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Γιατί σήμερα έχουμε εξοχικό τράγο και μάλιστα στη σούβλα. Και είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καριάνης. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου για νόστιμα ψησίματα εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και εύχομαι σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν αυτή η υπέροχη συνταγή και πάμε να τη δούμε βήμα-βήμα γιατί έχει πολλή προετοιμασία και αξίζει τον κόπο να την κάνετε με ακρίβεια όπως ακριβώς μας την μετέφερε ο Γιώργος και θα σας τα μεταφέρουμε κι εμείς. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Μπορεί η συνταγή να είναι του Γιώργου Καραγιάννη, ο τράγος πάντως είναι του Τάσου Πολυχρονάτου. Ήταν του Τάσου. Σωστά. Τώρα τον έχουμε εμείς εδώ πέρα ξαπλωτό. Ευχαριστούμε πολύ τον Τάσο που μας έστειλε αυτό το τράγο, είναι ευνοχισμένος, μικρός σε ηλικία. Μας το στέλνει από την Κεφαλονιά, όπου ξέρουμε ότι εκεί πέρα φημίζονται για την κτηνοτροφία και μάλιστα στην περιοχή έχει μόνο γίδια. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αφιερωμένη λοιπόν η συνταγή στον Τάσο και σε όλους τους κεφαλονίτες κτηνοτρόφους. Και θα έχω να πω ότι είναι μια υπέροχη συνταγή, Τάσο. Είναι εξοχικό, όπως είπαμε. Το έχουμε πάρει από την εξοχή. Το έχουμε πάρει από την εξοχή, γι' αυτό και θα το κάνουμε εξοχικό. Λοιπόν, πάμε να δούμε βήμα-βήμα αυτή τη συνταγή. Έχουμε πάρα πολλά μπαχαρικά, μυρωδικά, πικάντικο κεφαλοτήρι, πιπεριά και διάφορα άλλα. Τι κάνεις εσύ εκεί πέρα? Τι ξύπαρες εδώ? Κάτι δουλειάζεις εδώ. Μου έκανε την πιο δουλειά. Καλά. Και όπως είπαμε, έχουμε πολλά, έχουμε κρεμμύδια τα οποία θα τα βάλουμε σε σούβλα. Τι είναι αυτά, γιατί τα ξάχρησες, δεν μπορώ να καταλάβω τώρα αυτά, γιατί τα έβγαλες στην άκρη. Αυτά είναι ιδιόβρικα, θα πάρουμε από ένα. Θα τα σουβλιώσουμε στις μικρές τις σούβλες αυτά. Να σου πω, ωραία. Παϊδάκια λοιπόν σουβλιστά. Όχι μόνο σχάρα, γιατί έχει άλλη αξία να ψήνεις το παϊδάκι σε σούβλα και άλλη πάνω στη σχάρα, θα τα πούμε όταν θα μιλήσουμε για σχάρες. Πάμε λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα αυτή τη συνταγή, γιατί έχει πάρα πολλά υλικά και έχει όλο τον χρόνο ο Αντρίκος εδώ πέρα να φτιάξει ένα τσιπουράκι, κάνα μεζεδάκι για να περάσουμε. Χρόνο πάντα θα έχω για τέτοια. Έτσι, μπράβο. Άντε, πάμε. Πάμε τώρα να δούμε βήμα-βήμα τα μπαχαρικά και την προετοιμασία τους. Ξεκινάμε από αυτά που είναι σε κόκκους. Μπαχάρι είναι πολύ βασικό, 3,5 γραμμάρια για 3,5 κιλά κρέας. Το κρέας μας, όπως είπαμε, είναι 3,5 κιλά. 7 γραμμάρια μαύρο πιπέρι. 5 γραμμάρια κόλιανδρο. 1,5 γραμμάριο μοσχοκάριδο. Όλα αυτά που είναι σε κόκκους θα τα στουμπίσουμε στο γουδί, να βγάλουν όλα τους τα αρώματα και να γίνουν σκόνη. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να πάρουμε όλη τη δύναμη και όλη τη γεύση και τη μυρωδιά από τα μπαχαρικά. Μόνο που θέλει υπομονή. Εμείς την έχουμε. Μετά από αρκετή υπομονή και επιμονή, τα μπαχαρικά μας είναι έτοιμα. Θα προσθέσουμε
4 γραμμάρια ρίγανη, 10 γραμμάρια σκόρδο σκόνη, 10 γραμμάρια πάπρικα γλυκιά, και για τα 3,5 κιλά κρέατος θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια αλάτι. Καλό θαλασσινό αλάτι, εμείς χρησιμοποιούμε ανθό αλατιού και αλάτι βράχολο, όπως είναι αυτό εδώ πέρα τώρα. Ένα γρήγορα ανακάτεμα χτύπημα, περισσότερο για να αναμειχθεί το αλάτι με τα μπαχαρικά, να πάρει τα αρώματά τους και να τα μεταφέρει εσωτερικά στο κρέας. Είμαστε έτοιμοι και με τα μπαχαρικά, τα έφερα εδώ κοντά για να τα φτάνω. Λοιπόν, μας πέσει αυτό. Να βγάλουμε αυτά τα δύο τα κομματάκια του Ανδρέα. Θα δοκιμάσουμε παϊδάκια στη σούβλα. Και βάλτε τα σε ένα μεγάλο σκεύος, όπως έχω βάλει εγώ εδώ αυτό το πύλινο, για να είναι απλωτά, να μπορείτε να κάνετε καλύτερα τη δουλειά. Πρώτα θα πάρετε 10 σκελίδες σκόρδο μέτριες και θα τις περάσετε στον τρίφτη, να γίνουν ψηλές. Και θα περάσουμε με αυτό το κρέας. Κοιτάξτε για ομοιόμορφη κατανομή. Το βάζω πρώτο για να δώσει όλο το άρωμα, όλη τη γεύση εδώ στο κρεατάκι. Θα ακολουθήσει καλό ανακάτεμα και ξανά θα βάλω το υπόλοιπο. Θα ξαναανακατευτεί με τα μπαχαρικά και έτσι το σκορδάκι θα πάει παντού. Και τώρα πάμε στα μπαχαρικά. Πάντα προσθέτετε και ανακατεύετε. Βάζουμε μία ποσότητα από εδώ. Και επειδή τα έχουμε απλωμένα, καλό θα είναι να τα γυρίσουμε και από την άλλη τη μεριά. Έχουμε αυτή την πολυτέλεια δηλαδή, μιας και έχουμε μεγάλο σκεύος. Και συνεχίζουμε με το υπόλοιπο αλάτι και τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Καλά, το άρωμα που αναδύεται είναι φανταστικό. Τώρα ανακατέψτε καλά και έχουμε κρατήσει λίγα ακόμα για να τα προσθέσουμε μετά το καλό ανακάτεμα. Ρίχνουμε και τα τελευταία μπαχαρικά. Σε 3 δόσεις τα έριξα, μία στην κάθε πλευρά και μία τελευταία σε όλα μαζί και ανακάτεμα καλό. Θα τα ανακατέψω καλά και μείνετε να δείτε τι άλλο θα προσθέσω εδώ πέρα μέσα για να κάνουμε αυτό το εξοχικό φανταστικό. Τώρα εδώ θα προσθέσουμε πιπεριά φλωρίνης, την οποία την έχουμε πολτοποιήσει. Είναι 3 πιπεριές φλωρίνης, μέτριες, τόσο περίπου, και τις βάλαμε να στραγγίσουν για να φύγουν τα πολλά ζουμιά. Θέλουμε μόνο τον πολτό. Το ρίχνουμε όλο από τη μία επιφάνεια και κάνουμε καλό ανακάτεμα. Να πάει η πιπεριά παντού. Από ένα εξοχικό δεν θα μπορούσε να λείπει το κεφαλοτήρι. Τριμμένο λοιπόν κεφαλοτήρι, 150 γραμμάρια. Βρέστε ένα πικάντικο κεφαλοτήρι. Λοιπόν, καλό ανακάτεμα και εδώ, να πάει το κεφαλοτήρι παντού. Αυτό τώρα καλό είναι να το αφήσετε 1 και 2 μέρες. Εμείς θα το αφήσουμε 3 ώρες εκτός ψυγείου, γιατί εκτός ψυγείου γίνονται όλες οι διεργασίες πιο γρήγορα, αλλά εσείς μπορείτε να το αφήσετε και 1 μέρα και 2 μέρες ακόμα, αλλά εντός ψυγείου. Και 1 ακόμα παρέμβαση και τέλος.
120 ml ηλιέλαιο. Να δώσουμε υγρασία, γιατί ο τράγος δεν έχει λιπαρά από ό,τι είδατε. Και φυσικά βάζουμε ένα λάδι, όπως είναι το ηλιέλαιο, που δεν έχει καθόλου δικό του άρωμα και γεύση. Είναι ουδέτερο και αυτό θέλουμε. Βέβαια θα βοηθήσει πάρα πολύ να γίνει το κρέας του τράγου μαλακό. Όπως είπαμε, μιλάμε για τράγο ευνοχισμένο, μονούχι. Εάν είναι καμιά παλιοκαραβάνα που είναι ενεργή, δεν θα τον μαγειρεύαμε γιατί η μυρωδιά του είναι ανυπόφορη. Ενώ αυτό εδώ είναι το καλύτερο. Μονούχι, μικρό σε ηλικία, όλα τα λεφτά που λέμε. Ξέρει ο Τάσος από αυτά. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε εδώ πέρα έτσι για 3 ωρίτσες περίπου και μετά θα σουβλήσουμε και θα τυλίξουμε με λαδόκολλα και εκεί έχουμε να πούμε πολλά ακόμα και έχουμε και άλλα υλικά στη λαδόκολλα. Υπομονή, σε λίγο η συνέχεια. Λοιπόν, η αναμονή θέλει μεζεδάκια, θέλει τσιπουράκι Και καλή παρέα. Εμείς τα έχουμε όλα αυτά. Γεια μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Στην υγεία σας, παιδιά. Όταν έχετε αναμένο τζάκι και έχετε καρβουνιά εκεί πέρα, τότε μπορείτε για προσάραμα να βάζετε λίγα κάρβουνα στην κορυφή και αυτά θα ανάψουν από πάνω προς τα κάτω, γιατί είπαμε το κάρβουνο ανάβει ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, εδώ βάλαμε μπρικέτες, γιατί το ψήσιμο θα κρατήσει το λιγότερο 3 ώρες, άρα θέλουμε ένα κάρβουνο το οποίο θα εκπέμπει για 3 ώρες σταθερή θερμότητα. Το σούβλισμα είναι σημαντικό. Βλέπετε έχουμε σουβλίσει ομοιόμορφα. Ανάμεσα στα κομμάτια έχουμε βάλει μεγάλες ροδέλες κρεμμυδιού, χοντρά κομμένες. Χρησιμοποιούμε 4 λαδόκολλες που είναι ειδικά για αυτή τη δουλειά. Και τώρα θα κάνουμε την τελευταία παρέμβαση πριν το τυλίξουμε. Εδώ έχουμε κάνει ένα μείγμα από γιαούρτι πρόβιο, πλήρης γιαούρτι πρόβιο, 2 κισεδάκια, δηλαδή 400 γραμμάρια. Έχουμε βάλει 4 κουταλιές της σούπας μουστάρδα απαλή. Έχουμε βάλει λίγο πιπέρι, λίγο αλάτι, 2 κουταλιές του γλυκού κοφτές κάρι και ανακατεύουμε καλά. Και με αυτό θα κάνουμε επάλυψη εξωτερικά πριν κλείσουμε τη σούβλα στη λαδόκολλα. Και θα πούμε και κάποια άλλα πράγματα που είναι πάρα πολύ σημαντικά όταν ψήνετε κοντοσούβλια, γιατί πολύ το προτιμάτε αυτό και δεν είναι λάθος. Θα σας πω όμως τι είναι λάθος και τι δεν είναι στην πορεία. Πολύ προτιμάτε λοιπόν να ψήνετε σε λαδόκολλες τα κοντοσούβλια σας και καλά κάνετε, αλλά θα πρέπει να δώσετε βάση σε ορισμένα πράγματα τα οποία θα τα πούμε κατά το ψήσιμο, που είναι σημαντικά. Δίνουμε έξτρα γεύση δηλαδή στο εξοχικό μας αυτή τη στιγμή. Ο Ανδρέας στα πινέλα, εγώ στις κάμερες. Θα είναι εξαιρετικό το αποτέλεσμα, είμαι σίγουρος. Πολύ ωραία. Κατά αυτόν τον τρόπο συνεχίζεται από όλες τις πλευρές μέχρι να καλυφθεί καλά με αυτό το μείγμα, με αυτή τη σως γιαουρτιού θα έλεγα, και μετά θα το τυλίξουμε. Προσοχή στο τύλιγμα, θα τυλίξουμε με τέτοια φορά ούτως ώστε όταν γυρίζει η σούβλα να μην βγαίνουν τα υγρά έξω. Θα σας δείξουμε σε λίγο πώς είναι τυλιγμένο και δεμένο. Έτοιμο, το βάλαμε πάνω από τη φωτιά, ψηλά όμως, στην 4η σκάλα, είναι αρκετά ψηλά. Βλέπετε πως είναι το δέσιμο. Η φωτιά είναι πολύ δυνατή, μπορεί να μην έχουν ανάψει όλα τα κάρβουνα πολύ καλά, αλλά σε αυτό του είδους ψησίματος δεν μας ενδιαφέρει και πολύ, γιατί δεν έρχεται σε επαφή το ψητό με το κάρβουνο, άρα μόνο με τη θερμότητα που εκπέμπει το κάρβουνο. Εδώ δίπλα βάλαμε λίγα καρβουνάκια για να ψήσουμε σε λίγο τα παϊδάκια με περιστροφή. Εδώ βλέπετε πως σούβλιζε ο Ανδρέας
Τα παϊδάκια είναι 2-2. Το πέρασε από τη μεριά που είναι τα πλευρά και βγήκε από την άλλη μεριά. Κοιτάξτε πως είναι. Και τώρα πάμε κατευθείαν για τη θράκα. Τα σουβλίσαμε και με τέτοιο τρόπο τους ώστε να μην βρίσκουν μεταξύ τους. Εδώ έχουμε κατέβει μία σκάλα ακόμα παρακάτω. Θέλουμε δυνατή φωτιά από την αρχή για να αρχίσει να ψήνεται εσωτερικά. Όπως σας είπα, το ψήσιμο με λαδόκολλα κρεάτων που είναι τυλιγμένα σε λαδόκολλα είναι ένα ιδιαίτερο ψήσιμο και το χαρακτηριστικό του είναι ότι αναπτύσσει θερμοκρασία μέσα, ψήνεται αργά το κρέας, σπάει το κολαγόνο, απελευθερώνει τη ζελατίνη και το κρέας γίνεται μαλακό και έχει εξαιρετική γεύση. Πολλοί από εσάς συνηθίζετε προς το τέλος του ψησίματος να βγάζετε τη λαδόκολλα. Αυτό δεν είναι καλό. Γιατί είμαι σίγουρος πως όταν βγάζετε τη λαδόκολλα, όταν την ξετυλίγετε, φεύγουν κάτω πάρα πολλά υγρά. Αυτά τα υγρά τα θέλουμε. Δεν είναι καλό να φεύγουν, στεγνώνει. Όταν θα ψήσετε λοιπόν με λαδόκολλα, θα ψήσετε από την αρχή μέχρι το τέλος. Διαφορετικά ψήστε χωρίς λαδόκολλα. Είναι δύο διαφορετικοί τρόποι ψησίματος. Και βέβαια, επειδή αλλάζει ο τρόπος ψησίματος, αλλάζει και το γευστικό αποτέλεσμα. Άλλο το κουντουσούβλι που είναι ψημένο σε ανοιχτή φωτιά και άλλο το κουντουσούβλι που είναι ψημένο στη λαδόκολλα. Προσέξτε μόνο αυτή τη λεπτομέρεια που σας είπα. Κατά τα άλλα, εσωτερικά ψήνεται αργά και αυτό είναι το μυστικό και θα χρειαστεί τουλάχιστον 2,5 με 3 ώρες. 3 ώρες θα έλεγα καλύτερα. Παϊδάκια στη σούβλα. Είναι ένας εντελώς διαφορετικός τρόπος για να ψήσετε παϊδάκια. Όταν θα μιλήσουμε για τις σχάρες, θα σας πω ποιες είναι οι διαφορές να ψήνουμε πάνω σε σχάρα, πάνω στο μέταλλο και ποια είναι η διαφορά να ψήνουμε απευθείας πάνω από τη θράκα. Το γευστικό αποτέλεσμα είναι με διαφορά πολύ καλύτερο πάνω από την ανοιχτή φωτιά. Τα παϊδάκια έχουν βγει, τα σκεπάσαμε για λίγο και βάλαμε μπρόκολο να ψηθεί και έχουμε και ένα κουνουπίδι. Μόλις ψηθεί αυτό θα βάλουμε το άλλο. Έχει περάσει περίπου 1,5 ώρα, το έχουμε κατεβάσει πολύ πιο χαμηλά, δέχεται τώρα μεγαλύτερη θερμοκρασία και βλέπουμε ότι μέσα πρέπει να έχει αρχίσει να ψήνεται καλά, γιατί διακρίνουμε και υγρά στη λαδόκολλα. Εδώ θα πρέπει να πω κάτι πολύ σημαντικό. Θα βάλετε, όπως είπαμε, 4 λαδόκολλες για να μπορέσει να αντέξει η λαδόκολλα όταν θα βγουν πολλά υγρά μέσα από το ψητό και επίσης να μην δέσετε πάρα πολύ καλά τα άκρα για να μπορούν να εκτονώνονται οι ατμοί. Αλλιώς μπορεί να φουσκώσει πολύ και να κάνει τρύπα η λαδόκολλα και να σας χυθούν τα ζουμιά. Μόνο αυτό δεν θέλουμε. Βλέπετε από εδώ από την άκρη αρχίζουν σιγά σιγά και βγαίνουν ζουμιά έξω και πέφτουν πάνω στο λιποσυλλέκτη. Η σούβλα περιστρέφεται προς τα έξω και έτσι βγάζει τα ζουμιά προς τα έξω. Θέλουμε σιγά σιγά να βγαίνουν κάποια από τα ζουμιά έξω, σιγά σιγά όμως ελεγχόμενα. Θα δείτε στο τέλος τι ωραίο που θα γίνει. Εμείς έχουμε υπομονή. Σε λίγο η συνέχεια. Ενώ αυτά εκεί πέρα πίσω περιστρέφονται, εμείς θα δοκιμάσουμε εδώ τα παϊδάκια. Δικιά σου ιδέα ήταν, έχεις το λόγο. Έχεις το λόγο. Δεν ξέρω τώρα σε έπεισε το μικρότερο ή το μεγαλύτερο. Εγώ διάλεξα το μικρότερο, το μεγάλο δεν θα ξέρεις. Αυτά είναι. Πάλι. Αυτό είναι. Κοιτάξτε. Ζουμερό. Για μας έτσι είναι καλά ψημένο. Θα μπορούσε να ήταν πιο πολύ ψημένο, αλλά εμάς έτσι μας αρέσει. Για να δούμε το τραγί τώρα. Πάρουμε μια γεύση. Εδώ βέβαια δεν κάνουμε τίποτα,
Δεν βάλαμε μαρινάδες, δεν του βάλαμε στη μαρινάδα αυτό. Τι λέει, για να μου βρει ο Ανδρέας. Κοιτάξτε. Πόσο ζουμερό είναι, Ωραία γεύση. Για να παίξω εγώ λίγο φυσαρμόνικο τώρα. Και δεν είναι και σκληρό, Ναι. Φαντάζομαι πως θα γίνει το άλλο μέσα. Καλό θα λιώσει. Κοιτάξτε. Ζουμερό, μην παραψύνετε τα κρέατα. Εκτός από το χοιρινό. 2,5 ώρες μετά και ψήνουμε ακόμα σε δυνατή φωτιά. Έχουν φύγει πολλά υγρά από μπρος πίσω, από εδώ. Φεύγουν και ατμοί και έτσι πρέπει, γιατί αλλιώς θα μας ανοίξει η λαδόκολα και δεν πρέπει. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε, έχουν σταματήσει να βγαίνουν πολλά υγρά. Θα ψήσουμε μισή ώρα ακόμα και θα το βγάλουμε, αλλά θέλω να προσέξετε αυτό. Δυνατή φωτιά από την αρχή και σταθερά δυνατή. Και το άλλο που πρέπει να προσέξετε και να μην το κάνετε όσοι το κάνετε, να μην βγάζετε τη λαδόκολα. Γιατί αν βγάζατε τη λαδόκολα μισή ώρα πριν, δηλαδή στο 2ωρο, θα είχαν χαθεί πάρα πολλά υγρά και θα στέγνουν το κοντοσούβλι σας. Όταν λοιπόν επιλέξετε να ψήσετε με λαδόκολα, ψήστε μέχρι το τέλος. 3 ώρες μετά ψήνουμε ακόμα σε δυνατή φωτιά. Βλέπουμε ότι τα υγρά του έχουν φύγει, έχουν εξατμιστεί, αλλά έχουν πέσει από μπροστά και από πίσω και έχει μείνει πλέον με το λίπος του βασικά μέσα. Θα το βγάλουμε τώρα και θα το αφήσουμε τουλάχιστον 20 λεπτά όπως είναι με τη λαδόκολα και μετά θα ανοίξουμε για να δοκιμάσουμε. Ήρθε η μεγάλη στιγμή Της αποκάλυψης της αποκάλυψης. και της μάσας. Βλέπετε, και χρώμα καλό έχει και έχει λιώσει. Τέλειο. Πώς φαίνεται που έχει ψηφία, κοίταξε. Έχει λιώσει, εσύ. Έσπασε το κολαγόνο του. Πώς έγινε το κόκαλο. Καίει πάρα πολύ. Καλό θα ήταν να το αφήσουμε λίγο ακόμα, να πέσει η θερμοκρασία, αλλά εμείς πού να κρατηθούμε. Βλέπετε, κολλάει. Τέλειο. Κάτω. Έφυγε όλο το τεστ το κόκαλο. Καλύτερα. Μάλλον πρέπει να σου κάνουμε κάποια μαθήματα. Δεν είμαι εξοικειωμένος. Λοιπόν, Τάσο, υπέροχο το τραγί. Να δοκιμάσεις αυτή τη συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη, είναι υπέροχη και ο τρόπος ψησίματος είναι υπέροχος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φέρε και εμένα το εργαλείο. Δεν μπορώ να κόψω. Okay. Το επόμενο θα το φάμε στην Κεφαλονιά. Έτσι. Και θα είναι ολόκληρο. Βλέπετε έχει πάρει και χρώμα απ' έξω. Πολύ μαλακό. Γεωργία που η γεύση. Το ίδιο θα μπορούσατε να κάνετε και με πρόβατο. Με μουνούχι, με κρυάρι δηλαδή, ευνοχισμένο ή και με προβατίνα. Λόγω κορονοϊού δεν μπορούμε να μαζευτούμε πάρα πολλά άτομα. Έτσι θα μοιραστούμε αυτό το υπέροχο ψητό Και φάμε και περισσότερο. και θα το πάμε στις οικογένειές μας που μας περιμένουν.
Μόλις τελειώσει όλο αυτό θα κάνουμε ένα γλέντι για να ανταμώσουμε όλοι μαζί ξανά. Τρικούβερτο που λένε. Έτσι. Τέλειο. Παιδιά, τα γυάλισε. Και πέρασε πάλι δεύτερο γέλιο. Τι να κάνω. Εγώ εδώ δεν έκανα και πολλά πράγματα. Περάσω δεύτερο χέρι, λες. Ξέρω ότι θα του περάσει. Ο Μερακλής ο ψίστης έτσι το κάνει το κουκαλάκι.